Δώσε φως εκεί που σκοτεινιάζει. Κι όταν δεν θα μπορείς πια να αποφύγεις το σκοτάδι, μην το φοβηθείς. Αγκάλιασέ το. Και τον έρωτα σαν τον συναντήσεις μη τον διώξεις. Λάτρεψέ τον και θα στο ανταποδώσει. Και δώσε του σάρκα και αίμα. Δώσε του ήχους και εικόνα. Δεν θέλω καμία στιγμή που να μην τη μονοπολείς εσύ. Όταν σε είδα, μία λέξη χωρούσε. Έρωτας. Αν δεν ματώνουν τα κορμιά, ποιος ο λόγος να κοιμούνται πλάι-πλάι? Μάχη. Άραγε, στην κόλαση ή στον παράδεισο.